Γεια σας, είμαι ο Σπύρος Γεννιώτης από το Athens Training and Development Center και θα σας μιλήσω για το πρόγραμμα σπουδών e-marketing. Το e-marketing είναι μια ανερχόμενη, ραγδαία θα έλεγα ανερχόμενη ειδικότητα, η οποία μάλιστα είναι και καλοπληρωμένη. Ο λόγος γι' αυτό είναι ότι περάσανε εποχές οι οποίες φτιάχναμε ένα website, το σηκώναμε σε κάποιον server και στη συνέχεια, επειδή δεν είχε ανταγωνισμό, είχε και επισκεψιμότητα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν εκατομμύρια websites και αν το πολλαπλασιάσουμε και με τις σελίδες που έχει το κάθε website, φαντάζεστε τι γίνεται. Ο ανταγωνισμός είναι τεράστιος και γι' αυτό το λόγο βέβαια πλέον είναι αναγκαία η ειδικότητα του e-marketing, όπου θα χρησιμοποιήσει κανείς τεχνικές, μεθόδους και κάποιο πλάνο, το οποίο θα μπορέσει το website το οποίο έχουμε φτιάξει να έχει την επισκεψιμότητα και στη συνέχεια βέβαια να έχει και τις πωλήσεις που προσδοκούμε. Αυτό κάνει η ειδικότητα του e-marketing και αυτό είναι το πρόγραμμα το οποίο εμείς προσφέρουμε. Το πρόγραμμα σπουδών e-marketing αποτελείται από 4 μαθήματα, τα οποία ολοκληρώνονται σε διάστημα 4 μηνών, όπου εκεί μαθαίνει κανείς πώς θα φτιάξει ένα πλάνο, τι πρέπει να περιέχει αυτό το πλάνο και τι ενέργειες πρέπει να κάνει. Όλο αυτό ακούγεται λίγο θεωρητικό. Η πραγματικότητα είναι ότι ναι μεν κάνουμε το θεωρητικό κομμάτι, αλλά από εκεί και πέρα ο κάθε σπουδαστής είναι υποχρεωμένος να φτιάξει ένα website και να κάνει βέβαια από την αρχή ένα πλάνο, αγοράζοντας ένα domain, βάζοντας το κάπου να τρέχει πάνω σε ένα server και αυτό το domain πλέον, αυτό το site δηλαδή που το χτίζει, σιγά σιγά κάνει και τις ενέργειες ούτως ώστε να μπορέσει να μάθει και τις τεχνικές, αλλά και στη συνέχεια να δει πώς εφαρμόζονται και τι αποτελεσματικότητα έχουν αυτές οι τεχνικές και οι μέθοδοι. Το αποτέλεσμα αυτού του κύκλου σπουδών και βέβαια και με το site που έχει φτιάξει ο κάθε σπουδαστής είναι ότι έχει ένα website πλέον το οποίο έχει επισκεψιμότητα την οποία θα ζήλευε οποιοσδήποτε θα είχε ένα τέτοιο website και αυτό θα έχει γίνει και θα έχει ολοκληρωθεί μέσα σε 4 μήνες. Στο τέλος των σπουδών δίνουν οι σπουδαστές εξετάσεις στο SEMA, το οποίο είναι το Certification of E-Marketing Associates, το οποίο είναι ένας οργανισμός αμερικάνικος ο οποίος πιστοποιεί και είναι και αναγνωρισμένος παγκοσμίως όσον αφορά για το e-marketing. Αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι έχει ο κάθε σπουδαστής πέραν του πιστοποιητικού αυτού, το οποίο το βάζει και στο βιογραφικό του και για να αποδείξει τις γνώσεις αυτές που έχει, αλλά όπως ξέρουμε, ναι μεν μπορεί κάποιος να έχει πάρει κάποιο χαρτί, αλλά η πραγματικότητα είναι τι το κάνει, αυτές οι γνώσεις πώς μπορεί και τις αξιοποιεί. Αυτό μπορεί να το αποδείξει με το website. Άρα, κάποιος ο οποίος θέλει να δουλέψει από μόνος του και να προσελκύσει πελάτες και να τους κάνει e-marketing, απλούστατα το μόνο πράγμα που μπορεί να τους δείξει ή έχει να τους δείξει είναι το website, το οποίο αυτό το έχει καταφέρει να το κάνει μέσα σε 4 μήνες και να το έχει φτάσει εκεί που το έχει φτάσει. Ή αν θέλει κάποιος να πάει σε κάποια εταιρεία και να προσληφθεί ως e-marketeer, ξανά αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό δείγμα πέραν του πιστοποιητικού το οποίο έχει, να δείξει στην εταιρεία την οποία πηγαίνει να κάνει το interview ποιες είναι οι γνώσεις του και ποιες είναι οι δυνατότητες του. Άρα, μέσα σε 4 μήνες αυτό που καταφέρει κανείς να αποκτήσει είναι και τις γνώσεις αλλά και την εμπειρία από αυτό που λέγεται e-marketing. Άρα δεν παίρνουμε απλώς κάποιες γνώσεις με αυτό το πρόγραμμα. Παίρνουμε ένα επάγγελμα και μέσα σε 4 μήνες καταφέρνει κανείς να μπορέσει να βγει έξω στην αγορά και να διεκδικήσει είτε δουλειές είτε θέσεις οι οποίες είναι αντίστοιχα με το e-marketing. Και από ό,τι θα δείτε μέσα στο ίντερνετ ψάχνοντας, θα δείτε όλο και αυξάνονται αυτές οι θέσεις και είναι και περιζήτητες. Άρα το πρόγραμμα σπουδών του e-marketing δεν είναι απλώς κάποιες γνώσεις. Είναι ουσιαστικά ένα επάγγελμα, το οποίο καταφέρνει κανείς να το αποκτήσει τη γνώση και την εμπειρία μέσα σε 4 μήνες. Εάν πιστεύετε ότι κάτι τέτοιο θα σας ενδιαφέρει,
πηγαίνετε στο website μας ή αν είσαστε ήδη μέσα στο website, περιηγηθείτε, δείτε τις λεπτομέρειες και στη συνέχεια, εάν συνεχίσετε να πιστεύετε ότι είναι κάτι που σας ενδιαφέρει και ταιριάζει και με εσάς, είτε συμπληρώστε τη φόρμα που είναι πάνω στο website μας, είτε καλέστε μας στο τηλέφωνο που έχουμε πάνω, ούτως ώστε να κλείσουμε ένα ραντεβού για να δούμε μαζί εάν πράγματι κάτι τέτοιο σας ταιριάζει και θα μπορούσατε και θα ήταν ένα επάγγελμα το οποίο θα μπορούσατε να κάνετε. Σημειωτέων δε, οι θέσεις είναι περιορισμένες. Περνάμε τον κόσμο από interview και ο λόγος το κάνουμε είναι ότι ο κόσμος αυτός ο οποίος θα έρθει και θα παρακολουθήσει αυτό το πρόγραμμά μας και θα πάρει και την πιστοποίηση να είναι αποτελεσματικός και πετυχημένος. Γιατί δεν πιστεύουμε ότι δίνουμε απλές κάποιες γνώσεις. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι αυτό που κάνουμε είναι να δίνουμε ένα επάγγελμα. Άρα, εάν σας ενδιαφέρει αυτό, συμπληρώστε τα στοιχεία σας ή καλέστε μας για να κλείσουμε κάποιο ραντεβού. Και μαζί θα δούμε εάν αυτό το πράγμα σας ταιριάζει και αν αυτό το πράγμα θα μπορέσει να σας δώσει την νέα καριέρα ή την όθηση αυτή που θέλετε στον επαγγελματικό χώρο. Σας ευχαριστώ και περιμένω τηλέφωνά σας ή κάποιο email σας. Γεια σας.